Έχουμε λοιπόν κατεβάσει το πρόγραμμα, εκτελούμε το .exe και η πρώτη καρτέλα την οποία εμφανίζει είναι η ερώτηση ότι για να προχωρήσει η εγκατάσταση, μια τυπική ερώτηση που γίνεται στα Windows, ότι πρέπει να τρέξει ως administrator. Του επιβεβαιώνουμε αυτή την άδεια την οποία θέλει και προχωράμε στην επόμενη καρτέλα εγκατάστασης, η οποία, εφόσον μας πληροφορεί την άδεια χρήσης με την οποία λειτουργεί, μας ζητάει τον κατάλογο τον οποίο θα πρέπει να δηλώσουμε για να μπουν τα σχετικά αρχεία. Εδώ θα πρέπει να προσέξουμε ότι δεν πρέπει να περιέχει ελληνικούς χαρακτήρες ούτε κενά, και μετά κάνουμε κλικ στο εγκατάσταση για να προχωρήσουμε. Γίνεται η εγκατάσταση σχετικών αρχείων και μετά την ολοκλήρωση ανοίγει το πρόγραμμα για να μπορέσει να συνδεθεί με τους εξυπηρετητές, τους σχετικούς εξυπηρετητές, γιατί είναι πολλοί. Θα πρέπει πρώτα να δηλώσουμε ορισμένα στοιχεία, ποιοι είμαστε και τα κλειδιά. Η πρώτη καρτέλα την οποία θα μας εμφανίσει είναι τα add-ons τα οποία βρέθηκαν στον υπολογιστή μας. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να κάνουμε απολύτως τίποτα παρά να κλείσουμε αυτή την καρτέλα την οποία εμφανίστηκε. Πηγαίνουμε λοιπόν στο πρώτο μας βήμα στο settings ξανά και ανοίγουμε το σχετικά αρχείο με τα κλειδιά, τα οποία έχουμε λάβει από το κέντρο διαχείρισης. Το αντιγράφουμε. Εδώ δεν λειτουργεί το δεξιό κλικ, αλλά πατάμε το Ctrl V για να γίνει η εισαγωγή του κλειδιού. Μετά παίρνουμε το δεύτερο κλειδί, το οποίο έχει την κατάληξη PPK και είναι το κλειδί νούμερο 2, το οποίο χρειάζεται για τη λειτουργία. Παρακάτω στην καρτέλα βλέπουμε ότι πρέπει να δηλώσουμε το username του χρήστη, το οποίο είναι σχετικό με τα κλειδιά. Το password το οποίο εμφανίζεται παρακάτω είναι η μελλοντική χρήση, το αφήνουμε ως έχει, και ο server ο οποίος είναι ο κεντρικός και θα μας εξυπηρετήσει είναι αυτός που είδαμε εδώ πέρα, την IP. Παρακάτω στο search θα πρέπει να δηλώσουμε τον εξυπηρετητή εκείνο ο οποίος έχει όλα τα updates, τα σχετικά updates της εφαρμογής, έτσι ώστε να γίνεται αυτόματη ενημέρωση του προγράμματος και να μην χρειάζεται συνέχεια μια νέα εγκατάστασή του. Εφόσον κάνουμε την κλικ στο update, παίρνουμε την επιβεβαίωση ότι όλα έγιναν σωστά. Μετά από αυτό θα πρέπει να κάνουμε επανακίνηση της εφαρμογής. Στην πρώτη επανακίνηση μετά την εγκατάσταση θα πρέπει να το πραγματοποιήσουμε αυτό ως administrator, διότι αυτό το status έχουμε αυτή τη στιγμή που κάναμε την εγκατάσταση και με αυτό το status θα πρέπει να το κλείσουμε. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν το run as administrator, κλείνουμε λοιπόν την εφαρμογή και την ξανανοίγουμε. Αυτή τη φορά η εφαρμογή έχει ανοίξει με δικαιώματα απλού χρήστη και έτσι λοιπόν δεν χρειάζεται πλέον να το κάνουμε και σαν done as administrator. Μας εμφανίζεται για ακόμη μια φορά και τελευταία ποια add-ons έχει βρει, το οποίο εμείς απλά κλείνουμε την καρτέλα και προχωράμε. Στην πρώτη μας εγκατάσταση συνήθως εμφανίζεται και κάποιο update το οποίο μπορεί να υπάρχει. Κάνουμε λοιπόν, εφαρμόζουμε αυτό το update και μετά την εφαρμογή του πρέπει να κάνουμε ξανά επανεκκίνηση για να εφαρμοστεί το update. Αυτή τη διαδικασία την κάνουμε τόσες φορές όσες φορές εμφανίζεται το σχετικό εικονίδιο δεξιά πάνω στην εφαρμογή μας, γιατί μπορεί να είμαστε πολύ πίσω στα updates που έχουμε κάνει. Λοιπόν,
Αν είμαστε πίσω όμως και σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε στο updates, βλέπουμε στο settings τη version την οποία έχουμε και μπορούμε έτσι να ξέρουμε αν είμαστε στην τελική.